Το σημείο που μου άρεσε πάρα πολύ προχθές, από που σας έκανα το live, αν θυμόσαστε, όπου είχα κάνει εκπομπή σχεδόν μία ώρα. Μόλις κοιτούσα λίγο τα στατιστικά της Βιέννης για να δω λιγάκι πόσοι αλλοδαποί κατοικούν εδώ στην πόλη. Οι συνολικοί κάτοικοι της πόλης είναι 2.038.000. 2.038.000. Οι αλλοδαποί το 2025 στη Βιέννη είναι 750.000. 750.000. Το έχουμε? Σε 2.038.000 κατοίκους. Δηλαδή αποτελούν περίπου, χονδρικά, μην ψαρώνουμε τώρα με τα νούμερα, αποτελούν χονδρικά περίπου το 30 με 35%. Ωραία. Οι αλλοδαποί κάτοικοι της Βιέννης. Τώρα, θέλετε να μάθετε ποιο είναι το απίστευτο? Είστε έτοιμοι? Πριν το πω, κάντε like και κοινοποιήστε, μπας και καταλάβουμε σιγά σιγά τι συμβαίνει τριγύρω μας. Το ίδιο ποσοστό το 2015, δηλαδή μόλις πριν από 10 χρόνια, ήτανε, επαναλαμβάνω ότι σήμερα οι αλλοδαποί είναι στη Βιέννη 750.000. Πριν 10 χρόνια μόλις ήταν 450.000, που σημαίνει ότι μέσα σε 10 χρόνια, έτσι, ήρθαν και εγκαταστάθηκαν πάνω από 300.000 νέοι μετανάστες, αλλοδαποί, στη Βιέννη. Το έχουμε? Ωραία. Τώρα, αν πιστεύετε ότι αυτοί όλοι οι 300.000 που ήρθαν εδώ είναι Έλληνες, Φινλανδοί, είναι Ιταλοί, είναι Ισπανοί, είστε γελασμένοι. Γιατί δεν είναι. Ναι, θα βρεις, ναι, θα συναντήσεις, αλλά ξέρετε πόσους Έλληνες συνάντησα στη Βιέννη από τη στιγμή που ήρθα εδώ? Στο δρόμο δηλαδή, πόσους άκουσα να μιλάνε ελληνικά ή κατάλαβα ότι είναι Έλληνες? Μία Ελληνίδα. Μία Ελληνίδα, την οποία την κόβω σε κάποια φάση που ανέβαινα εδώ την ανηφόρα, πιο πάνω λίγο που είναι, και με το που τη βλέπω λέω η τύπισσα είναι Ελληνίδα, αφού το αίμα το ελληνικό το καταλαβαίνω από 1 χιλιόμετρο. Και με το που με πλησιάζει την ακούω που μιλάει στο τηλέφωνο και κάτι έλεγε, ήμουνα όντως κουρασμένη, ξέρω εγώ τι, και λέω Ελληνίδα. Λοιπόν, προσέξτε, μία Ελληνίδα. Αν πάμε από εκεί που μένω, από την Μάρτινστράσε, αν πάμε λίγο πιο πάνω, αν σας πάω λίγο πιο πάνω, είναι Türkenviertel, έτσι τα λένε εδώ πέρα, εντάξει, δηλαδή είναι ένα μέρος το οποίο είναι γνωστό δηλαδή ως μέρος όπου κατοικούν μόνο Τούρκοι. Προσέξτε, μόνο Τούρκοι, μόνο Τούρκοι, ό,τι σου λέω. Λοιπόν, θα βρεις και τίποτα Άραβες και αυτά, κάνα μαύρο, κάνα τέτοιο, και λες, είναι δυνατόν? Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει? Επαναλαμβάνω, έτσι, και σκεφτείτε ότι ένα μεγάλο μέρος, θα το πω και αυτό, ένα μεγάλο μέρος της εργατικής, έτσι, κάτσε λίγο να πάρω λίγο το κινητό στο χέρι πιο καλά, ένα μεγάλο μέρος της εργατικής τάξης προέρχεται από πρώην χώρες του Ανατολικού Μπλοκ, έτσι, δηλαδή από Πολωνία, από Ουγγαρία, από Σλοβακία. Οι άνθρωποι αυτοί ασχολούνται κυρίως με τη δόμηση, είναι πάρα πολύ καλοί, έτσι, οικοδόμοι, και γενικά κάνουν πολλές
χειρονακτικές εργασίες αυτοί οι άνθρωποι. Εντάξει. Λοιπόν, αναφέρομαι, επαναλαμβάνω, Πολωνία, Σλοβακία, Ουγγαρία, Σλοβενία, αυτές οι χώρες. Ωραία. Από εκεί και πέρα όμως, κανείς δεν μιλάει ότι, και ήμουν έτοιμος να φανταστείτε, το είχα μόλις τώρα το κινητό μου στο χέρι και έβλεπα τα στατιστικά με τους μετανάστες και βλέπετε την κυρία αυτή είναι εκεί με το μπλε. Τώρα εγώ δεν θέλω φυσικά να εστιάσω πάρα πολύ. Την κυρία με το μπλε την βλέπετε, προφανώς και είναι Αυστριακή, και κρατούσα το κινητό μου στο χέρι και σηκώνομαι πάνω και είμαι έτοιμος να της δείξω τα στατιστικά, έτσι, μέσα σε 10 χρόνια τι έχει αλλάξει. Και ήθελα, δηλαδή σηκώνομαι πάνω, δεν το τόλμησα από σεβασμό και μόνο. Σηκώνομαι πάνω και λέω θα πάω να της το δείξω, της κυρίας. Και κάνω 2 βήματα, έτσι, και έχω στο χέρι μου το κινητό και βλέπω ας πούμε τα stats. 2015, έτσι, επαναλαμβάνω, 2015. 450.000 μετανάστες, αλλοδαποί βασικά, αλλοδαποί στη Βιέννη. 2025, 750.000, και είναι κάτι το οποίο το έχει πόνει στο χέρι μου, γι' αυτό καμιά φορά λάμερα. Αυτό που λένε πολλές φορές και οι Γερμανοί, Tendenz steigend, εντάξει, που σημαίνει τι, ότι αυτός ο αριθμός των ανθρώπων, των μεταναστών, έχει αυξητική τάση. Και μπορώ ήδη να φανταστώ ότι μέχρι και το 2035 οι μετανάστες, οι αλλοδαποί, θα είναι στην Αυστρία, στη Βιέννη, 1 εκατομμύριο. Η κυρία που σας έλεγα πριν λίγο φεύγει και δεν θα μπορέσει να ακούσει αυτό που ήθελα να της πω, και όλο στοιχείως γύρισε και με κοίταξε, λες και κάτι αισθάνθηκε. Οι άνθρωποι πολλά αισθάνονται, να ξέρετε. Να υπενθυμίσω, όσοι έχετε μπει τώρα, αν θέλετε να κάνετε εγγραφή, να κοινοποιήσετε αυτή την εκπομπή, να κάνετε φυσικά like για να μπορέσουν να την δούνε κι άλλοι άνθρωποι. Γράψτε μου κάτω από το βίντεο την γνώμη σας, τι πιστεύετε για όλα αυτά, τι πιστεύετε ότι πρέπει να συμβεί, τι πιστεύετε ότι πρέπει να αλλάξει. Μη μου γράψετε ποιοι κρύβονται από πίσω, τα ξέρουμε. Δεν είμαστε χθεσινοί σε αυτόν τον κόσμο. Από την άλλη, να πω και το άλλο το story. Δεν είναι κακό, έτσι. Και εγώ ήμουν μετανάστης στη Γερμανία και το ξέρετε όσοι είστε φίλοι στο κανάλι. Αλλά παίζει ρόλο τι ποιότητα μεταναστών υπάρχει κάπου. Επίσης, να πούμε και το άλλο. Όταν εμείς οι Έλληνες πήγαμε στην Γερμανία, δεν υπήρχε κάποιο κρυφό σχέδιο εξελληνισμού της Γερμανίας. Συμφωνούμε σε αυτό όλοι? Όταν πήγαμε εμείς οι Έλληνες στην Γερμανία, δεν υπήρχε κάποιο κρυφό σχέδιο εξελληνισμού της Γερμανίας ή να πούμε της Αυστρίας, όπως είναι τώρα. Καμία σχέση. Έτσι. Αλλά αν με ρωτήσει κάποιος, υπάρχει κρυφό σχέδιο αραβοποίησης, τουρκοποίησης, θα έρθω και στους Τούρκους, της Ευρώπης? Ναι, ξεκάθαρα. Δηλαδή αυτά εδώ που βλέπετε τώρα όλα, έτσι, τα βλέπετε όλα αυτά. Σε 20 χρόνια, αν αυτοί οι άνθρωποι που είναι τώρα εδώ πέρα, που χορεύουν, που παίζουν, που κάνουν γιόγκα, που γυμνάζονται, σας είχα δείξει και προχθές το βίντεο, αν αυτό εδώ το πάρκο έρθουν Αλγερινοί, Μαροκινοί, πειρατές, και όλοι αυτοί οι σαραμάρα κουκουνάρα, οι επενδυτές που πολλές φορές λέω, αυτοί όλοι οι επενδυτές, και αρχίζουν εδώ και ρίχνουν λεφτά με ουσίες, αυτοί όλοι εδώ θα φύγουν. Εντάξει, όπως ήθιστε να συμβαίνει. Εντάξει, αυτοί όλοι εδώ που παίζουν τώρα θα φύγουν. Όπως έφυγαν από πολλές άλλες περιοχές της Βιέννης
αυτοί εδώ οι άνθρωποι. Και πολλές φορές συρρυκνώνονται και συρρυκνώνονται και συρρυκνώνονται. Το καταλαβαίνουμε αυτό όλοι. Επαναλαμβάνω τα νούμερα και θα σας πω και για τους Τούρκους. Γιατί κάποιοι από εσάς σίγουρα θα αναρωτιέστε πόσοι Τούρκοι ζουν εδώ στη Βιέννη. Λοιπόν, εγώ μέτρησα, βασικά τι μέτρησα, διάβασα στη Wikipedia ότι ζουν 75.000 εγγεγραμμένοι από 2 γονείς Τούρκοι στη Βιέννη. 75.000. Τώρα, αν το νούμερο είναι παραπάνω, αν π.χ. αγγίζει και τις 100.000, δεν το ξέρω αυτό, αλλά φανταστείτε ότι αναφέρομαι μόνο στη Βιέννη. Έτσι. Μόνο στη Βιέννη είναι το νούμερο αυτό. Και το πιο εντυπωσιακό από όλα, ξέρετε ποιο είναι? Εμείς οι Ευρωπαίοι και γενικά ειδικά οι Αυστριακοί είμαστε τόσο αγαθιάριδες που ξεχάσαμε ότι κάποτε αυτοί οι άνθρωποι, οι Οθωμανοί, είχαν έρθει μέχρι τις πύλες της Ευρώπης και είχαν προσπαθήσει να καταλάβουν αυτή την χώρα. Έτσι, τι θέλω να πω? Κάποιον ο οποίος είχε προσπαθήσει να σε κατακτήσει, ναι, ίσως μπορείς να το συγχωρήσεις, να το συγχωρέσεις. Αλλά το να το επιτρέψεις τόσο άνετα και εύκολα ελεύθερη είσοδο στη χώρα σου και να τον αφήσεις να παίζει μπάλα στους δρόμους και να πουλάει ουσίες στα παιδιά σου, όχι. Αυτό δεν το δέχομαι. Δεν το δέχομαι να φέρνουν, παρόλο που ακούω μουσική τουρκική, έτσι, παρόλο που έχω πάει στην Τουρκία, παρόλο που ένα μέρος του τουρκικού πληθυσμού το αποδέχομαι, ειδικά τους γέντσαρους, δεν αποδέχομαι καθόλου όμως κάποιους κουτοπώνηρους τουρκαλάδες που είναι πατριάρχες, έτσι, που είναι κολόμαγκες, που είναι 10 εμείς, ένας εσύ και σε μαχαιρώνουμε, πουλάμε ουσίες στα πεζοδρόμια, στα παιδιά σου και στις κόρες σου. Ωραία. Αυτήν τη συγκεκριμένη φάρα, την συγκεκριμένη, την ξέρω πάρα πολύ καλά και όσοι είστε από Γερμανία, Αυστρία, την ξέρετε κι εσείς. Δεν την ξέρουν οι Έλληνες της Ελλάδας. Εγώ αυτήν τη συγκεκριμένη φάρα την ξέρω πάρα πολύ καλά. Εντάξει, την έχω ζήσει στο πετσί μου. Και η συγκεκριμένη αυτή φάρα δεν έχει καθόλου τον προσύνη μέσα της. Και με εντυπωσιάζει και με εκπλήσει πως οι Αυστριακοί είναι τόσο αγαθοί και τους αφήνουν να αλωνίζουν στις γειτονιές τους. Τα νούμερα, επαναλαμβάνω, είναι πολύ μεγάλα, έτσι, όχι μόνο για τους Τούρκους, γενικά για τους αλλοδαπούς και μετανάστες. Τα νούμερα είναι τραγικά. Ωραία. Εύχομαι να μην συμβεί το ίδιο με την ίδια αυξητική τάση και στην Ελλάδα. Εύχομαι κάποια στιγμή επίσης οι Αυστριακοί να ξυπνήσουν, γιατί αν συνεχίσουν έτσι, επαναλαμβάνω, μέχρι το 2050, που είναι από τώρα σε 25 χρόνια, αν πάρουμε αυξητικά και γεωμετρικά και μαθηματικά την εξέλιξη του πληθυσμού, αν σήμερα είναι 750.000 μετανάστες, το 2050 θα είναι 1,5 με 2 εκατομμύρια αλλοδαποί μετανάστες και ο πληθυσμός της πόλης θα είναι περίπου 3-3,5 εκατομμύρια. Δηλαδή θα έχουν ξεπεράσει το 50 μέχρι και 60% οι μετανάστες. Που σημαίνει τι? Αυτοί εδώ όλοι που βλέπετε, οι Αυστριακοί, αυτοί εδώ, μην τους χαρακτηρίζω τώρα με μια ωραία λαϊκή λέξη, θα επιμείνω στο αγαθιάριδες, θα είναι μειονότητα στη χώρα τους. Καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για καμπανάκια, έτσι? Καμπανάκια! Αυτά είναι καμπανάκια. Το ποιος τα ακούει, παρένθεση, χτυπάνε καμπάνες τώρα. Αν στήσετε καλά αυτοί, θα τις ακούσετε. Τις ακούτε? Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Πάνω που το έλεγα. Λοιπόν,
Για να δούμε. Τι μελιγενέστε στην Ευρώπη, τι μελιγενέστε στην Ελλάδα, στην Αυστρία, στη Γερμανία. Για τη Γερμανία δεν έχω καμία ελπίδα ούτως ή άλλως. Καμία ελπίδα. Έτσι, έχουν αραβοτουρκοποιηθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Σε πολύ μεγάλο βαθμό, το ξέρετε πάρα πολύ καλά οι φίλοι που με βλέπετε από Γερμανία. Και ένα τελευταίο, πολύ σημαντικό, το οποίο θέλω να κάνετε like και να κοινοποιήσετε. Ένα τελευταίο, ακούστε. Είμαστε τόσο χαζοί, έτσι, το είπα και χθες. Αντί να δώσουνε στους Έλληνες, στους Ευρωπαίους και στους Αυστριακούς, έτσι, Kindergeld, ωραία, δηλαδή επίδομα για τέκνα, τα δίνουνε σε Τούρκους, σε Άραβες και σε άλλους και καλά πρόσφυγες. Για σκέψου λίγο, Ευρωπαίοι, χωρίς το ευρώ, στις δικές τους τις χώρες θα έδιναν ίσο επίδομα στους Άραβες ή στους Τούρκους και ίσο επίδομα στους ξένους? Όχι. Άρα λοιπόν ήρθε η στιγμή, αν και δεν ακούγεται πολύ ευρωπαϊκό αυτό, να υιοθετήσει η Ευρώπη μια άλλη ατζέντα, μια ευρωπαϊκή ατζέντα, που σημαίνει τι? Όσο και αν κάποιοι κλωτσίστε τώρα, δεν με ενδιαφέρει. Που σημαίνει τι? Θα πρέπει λοιπόν να έχουν κυριαρχικά δικαιώματα και οικονομικά περισσότερα δικαιώματα οι Ευρωπαίοι πρώτα, έτσι, π.χ. για την Αυστρία πρώτα η Αυστρία, μετά οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι να παίρνουν οικονομικές βοήθειες και μετά όλοι οι υπόλοιποι, ώστε να υπάρξει προστασία της Ευρώπης. Εντάξει, γιατί επαναλαμβάνω, δεν πρόκειται στις δικές τους τις χώρες να δείτε το ίδιο πράγμα. Δεν υπάρχει περίπτωση να πας στην Τουρκία ή ξέρω εγώ στο Κουβέιτ, ωραία, και να ζητήσεις κράτος δικαίου και πρόνοιας ίσο για τον Έλληνα και ίσο για τον Άραβα. Εντάξει, δεν υπάρχει περίπτωση. Και πόσο μάλλον να έδιναν οι Άραβες επιδόματα και επιχορηγήσεις στους Έλληνες ή στους Ευρωπαίους να πάνε να αραδιάζουν παιδιά στις χώρες τους. Αυτό δεν θα το έκαναν ποτέ, ουδεπόποτε. Που λένε και, λοιπόν, που λέει και το τέτοιο, το ρητό, ποτέ οι Άραβες. Αυτά που λέω, συγκρατήστε τα όλα, δείτε ξανά την εκπομπή αυτή από την αρχή, κάντε like, κοινοποιήστε και εγγραφείτε στο κανάλι. Έχουμε, πιστεύω, να πούμε κι άλλα πολλά. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.